προέλεγχος, λογαριασμού διαχείρισης, ισολογισμός, αποτελέσματα χρήσεως, προσάρτημα, απολογισμός οικονομικού έτους του 2013. Η κυρία Μπούσγου, παρακαλώ να πάρει το λόγο. Εγώ ήθελα να μιλήσω προηγουμένως που ανατέθηκε το τμήμα αρχές του 2016. Ήθελα να πω ότι είναι υποχρεωτικό από ό,τι μου ενημέρωσαν να υπογράψω αυτούς τους ισολογισμούς. Όμως εκφράζω την επιφύλαξή μου για την υπογραφή μου, διότι δεν έχω απαραίτητες γνώσεις για να μπορώ να ελέγξω όλα αυτά τα στοιχεία, για να ξέρω τι υπογράφω, γιατί από ό,τι έχω μάθει, από ό,τι ξέρω όλα αυτά τα χρόνια από την εμπειρία μας, αυτό που υπογράφουμε πρέπει να ξέρουμε και τι είναι. Εγώ δεν έχω άποψη για αυτό το θέμα και γι' αυτό θα ήθελα να εκφράσω την επιφύλαξή μου. Βέβαια, για να μην παρακολείται το έργο της Επιτροπής και γενικά όλο αυτό που πρέπει να γίνει, θα πρέπει να υπογράψω, αλλά σας εξηγώ με επιφύλαξη ότι ούτε λογίστρια είμαι για να έχω γνώση λογιστικής και να ξέρω τι υπογράφω, ούτε έχω εκπαιδευτεί πάνω σε αυτά τα θέματα και καλούμε να υπογράψω ως προϊσταμένη του τμήματος. Και αυτό ήθελα να γραφτεί ότι θα υπογράψω με επιφύλαξη όλους αυτά τα ισολογισμούς. Δηλαδή στην ουσία υπογράφω χωρίς να ξέρω τι υπογράφω, απλοϊκά, επειδή δεν έχω ιδέα από οικονομικά θέματα. Με τα περισσότερα, εγώ θα συμφωνήσω με την κυρία Μπούσγου πλην ενός. Γιατί αναλάβατε. Έτσι. Εγώ σας είπα να θέλετε να μιλήσουμε. Καταρχήν συμφωνώ σε όλα εδώ μαζί της. Και γι' αυτό και την φώναξα κιόλας και ήθελα να ακουστούν οι παρατηρήσεις, γιατί θα μπορούσε να έχει κλείσει οι παρατηρήσεις συνάδελφοι στο γραφείο του. Εγώ ήθελα να ακουστούν αυτές οι παρατηρήσεις και την προέτρεψα την κυρία Μπούσγου να έρθει εδώ να τα πει, για να αποτυπωθούν και να γραφούν στα πρακτικά. Και όπως και ένα άλλο που το αμελήσατε, να το πείτε αυτό που λέγαμε τώρα, ανεβαίνω στη σκάλα, ότι είναι το 13. Ναι, και λέει εγώ. Αυτό, συγγνώμη που σας διακόπτω, κύριε Δημαρχή, αυτό θα ήθελα να συμπληρώσω, ότι είναι παρελθόν. Μα γι' αυτό το λέω, το ξέχασες. Εμείς είμαστε τώρα και αν δικαιούμαστε εμείς να υπογράψουμε, ή έστω εγώ σαν αυτά είναι ερωτήματα τα οποία και παρόλο που μιλάμε σε δημόσια, θα μπορούσε να το πει και ο Δήμαρχος, καθώς και τα άλλα στελέχη, διότι παίρνουν και για τις χρήσεις του 2013 που ήταν ο Δήμαρχος ο κ. Βούρος, ήταν Δήμαρχος ο κ. Βρετός. Τυχαίνει σήμερα και είναι απόδειες όπου θα μπορούσαν να τεθούν και κάποια ερωτήματα επί των χρήσεων αυτών. Με αυτές τις επιφυλάξεις τις εξέφρασα και εγώ. Το μόνο που λέω, σε σχέση που λες, εγώ δεν καταλαβαίνω, προφανώς θα καταλάβεις λίγο αργότερα. Πλην όμως, θα πρέπει εσύ να γνωρίσεις ότι είναι ο τομέας αυτός που έχει την μερική ευθύνη. Επίσης, θα παρακαλούσα όλα αυτά τα στοιχεία να έχουν λίγο νωρίτερα για να έχουμε και το χρόνο να μπορούμε να αυτό έχει πάρα πολύ δηλαδή, δίκιο. όταν μαθαίνω ότι αυτά έχουν έρθει στο γραφείο σας στις 8 η ώρα το βράδυ και την επόμενη μέρα η Επιτροπή και εμένα με καλούν που είμαι τελείως άσχετη να βάλω υπογραφή, χωρίς να μπορώ να ρωτήσω και 5 ανθρώπους που ήταν στην υπηρεσία αυτή να με κατευθύνει και να με ενημερώσουν. Είναι αποδεκτές οι παρατηρήσεις σας πλην ότι σκεφτείτε τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Δυστυχώς, καλείστε ως υπηρεσία και εσείς και οι υπόλοιποι συνάδελφοι εκεί να το αντιμετωπίσετε. Για μας τώρα, συνάδελφοι αιρετοί, το 2013 και φυσικά δεν ήμασταν και επί των παρατηρήσεων αυτών που ακούγονται, δεν ξέρω αν έχετε κάτι κι εσείς ή ανοίξατε κάποια ματιά σε αυτόν τον ομολογουμένο στον περιορισμένο χρόνο, του προελέγχου που γίνεται σήμερα. Όπως είπα πριν, θα ξαναρθούν τα θέματα αυτά. Εγώ έχω πολλές επιφυλάξεις, οι οποίες όμως κυρίως δεν έχουν να κάνουν ακριβώς με αυτά τα οικονομικά, αλλά έχουν να κάνουν κυρίως με τις παρατηρήσεις. Πρώτον, γιατί δεν γίνανε όταν έπρεπε, το 2013 γιατί δεν έγινε το 2013 ή γιατί δεν έγινε το 2014. Και εφόσον ήταν και συνάδελφοι, θα μπορούσαν να εκτεθούν και κάποιες άλλες πιο πολιτικές παρατηρήσεις. Το κομμάτι της διαχειρίσεως φυσικά και βαραίνει αυτούς που ήταν εκείνη την περίοδο. Εμείς αυτή τη στιγμή δεν κλείνουμε τίποτα. Γίνεται κάτι που θα πρέπει να γίνει στα πλαίσια της εφταξίας και όπως προανέφερα θα ξαναρτήσει στο Δημοτικό Συμβούλιο και θα υπάρξει επί αυτόν σήμερα προέλεγχος, Δημοτικό Συμβούλιο έλεγχος και έλεγχος από τους ορκωτούς ελεκτές, τους οποίους και έχουμε αναθέσει και ήδη έχουν ξεκινήσει και εργάζονται. Φυσικά όμως δεν υπάρχουν τα αποτελέσματά τους, αυτά θα τα έχουμε αργότερα. Γιατί δεν ρωτάτε τον κύριο Λαμπρακάκη που ήταν το 2013, τον κύριο Λαμπρακάκη που ήταν
Ο κ. γι' αυτό δεν είναι καθόλου τυχαία η παρουσία του κ. Λαμπρακάκη. Εντάσσεται διότι ο κ. Λαμπρακάκης είχε την ανάθεση από την προηγούμενη δημοτική αρχή να είναι ο άνθρωπος που θα έφτιαχνε τον ισολογισμό. Και δεν είναι καθόλου τυχαία η επιλογή, αλλά και αυτή καθ' αυτή η παρουσία, την οποία και σήμερα η συζήτηση έγινε μόνο και μόνο επειδή ήταν προϋπόθεση, κατά την άποψή μου, για να μπορεί να απαντάει σε τεχνικά ζητήματα ο κ. Λαμπρακάκης. Δεν είναι καθόλου λοιπόν τυχαία η παρουσία του. Αν υπάρχει κάποιο ερώτημα, τα οποία θέλουν να απευθυνούν, με τα χαράς να ακουστούν, όπως ήθελα να ακουστεί και η κυρία Βούσκου. Ήθελα να πω ότι τις επιφυλάξεις αυτές θα τις υποβάλω γραπτά, το οποίο θα πρωτοκολληθεί και θα συμμετέχει όλα αυτά τα στοιχεία. Δήμαρχε, συγγνώμη, μπορείτε να μου δώσετε και εμένα το λόγο. Βεβαίως. Βέβαια, λείπει τώρα η αντιπολίτευση, όπως είπατε. Ο κύριος, για να. Ναι. Μήπως θα ήταν καλύτερα να μας τα πρακτικά. Θες να καθίσεις. Όχι, Δήμαρχε, δεν έχω Εκτός της Οικονομικής Επιτροπής, ζητάει τον λόγο ο κύριος Χίος, ο Αντιδήμαρχος, να κάνει κάποιες ερωτήσεις ή παρατηρήσεις. Μιλάμε για την προέλευση των ισολογισμών. Θα ξεπερνάω τα τριμμένα πάνω στον προέλεγχο του 2013 και του 2014. Βέβαια, όπως είπατε, κύριε Δήμαρχε, αφορά την προηγούμενη δημοτική αρχή, η οποία απουσιάζει σήμερα για να μας δώσει κάποιες εξηγήσεις. Στο δικαστήριο. Ο Λαμπρακάκης είπε προηγουμένως ότι δεν απαλλάσσεται των πολιτικών ευθυνών. Εγώ θα ήθελα η Οικονομική Επιτροπή να εξηγηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο να γίνει, να μπει θέμα και να γίνει διαχειριστικός έλεγχος στις προηγούμενες χρήσεις, 12, 13 και 14. Αυτά τίποτα. Ευχαριστώ. Αυτό νομίζω ότι θα γίνει. Για κύριε Λαμπρακάκη. Και το 15. Δεν λέμε. 15 και τώρα. Χωρίς να θέλω να σας κουράσω. Ένα λεπτάκι, παρακαλώ, κύριος Λαμπρακάκης έχει το λόγο. Θα απαντήσω σε κάποιες ερωτήσεις. Θα δώσω πρώτα κάποια λίγα στοιχεία και για το καθαρά ουσιαστικό κομμάτι της συζήτησης που κάνετε σήμερα. Καταρχήν, όσον αφορά τον ισολογισμό του έτους 2013. Στην κατάσταση αποτελεσμάτων χρήσης, για να περάσω τα βασικά στοιχεία του ισολογισμού, παρατηρείται πέραν της υστέρησης σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά της κρατικής επιχορήγησης, μειωμένης περίπου κατά 1,5 εκατομμύριο ευρώ από το ένα έτος στο άλλο, παρατηρείται μια επιπλέον υστέρηση εσόδων από την προηγούμενη χρήση, όπου υπάρχουν τα συγκριτικά στοιχεία, περίπου των 5 εκατομμύριων ευρώ. Οι δαπάνες της χρήσης είναι ουσιαστικά σταθερές σε σχέση συγκριτικά, ξαναλέω πάλι, με την προηγούμενη χρήση και ως αποτέλεσμα διαχείρισης, αποτέλεσμα χρήσης, τελικό, καθαρά λογιστικό, για να μην γίνει παρανόηση, υπάρχει μια ζημιά ύψους 560.000 ευρώ, η οποία και μεταφέρεται στα σωρευτικά αποτελέσματα του Δήμου Αχαρνών. Ένα επιπλέον στοιχείο που είναι σημαντικό και θα πρέπει να σας το αναφέρω είναι ότι υπάρχει συγκριτικά με την προηγούμενη χρονιά μια αύξηση περί τα 21 εκατομμύρια ευρώ στα ίδια κεφάλαια του Δήμου, στην περιουσία ουσιαστικά στο κεφάλαιο, στα ίδια έσοδα του Δήμου, το οποίο είναι το κομμάτι που κατά τη χρήση του 2013 επιχορηγήθηκε ο Δήμος για τη διαδικασία του ληξιπροθέσμου. Υπάρχει αντίστοιχο κομμάτι στον ισολογισμό του 2014, είναι όπως προχωρούσε η διαδικασία του ληξιπροθέσμου μέσα στα έτη. Συμπερασματικά, λοιπόν, υπάρχει για το έτος 2013 μια ζημιά χρήσης 560.000 ευρώ, η οποία βριζόμενη στις ζημιές προηγούμενων χρήσεων 2.318.000 φέρνει ως αποτέλεσμα σωρευτικών ζημιών για το Δήμο Αχαρνών 2.879.000 ευρώ. Όσον αφορά τις
τις αιτιάσεις για την καθυστέρηση. Τυπικά καθαρά υπάρχει, ο νόμος ορίζει ότι έως τον Οκτώβριο του επόμενου έτους θα πρέπει να έχει περάσει από το Δημοτικό Συμβούλιο η έγκριση των ισολογισμών. Εσείς αυτή τη στιγμή εδώ μιλάμε στην Οικονομική Επιτροπή για την αρχική έγκριση του ισολογισμού, προκειμένου και τυπικά οι ορκωτοί που τους έχουν ανατεθεί ο έλεγχος των ισολογισμών να αναλάβουν εργασία προκειμένου να ελέγξουν τον ισολογισμό, τις οικονομικές καταστάσεις, τα βιβλία του Δήμου και να συντάξουν πέρα του πιστοποιητικού που είναι πρώτη προτεραιότητα και αναλυτική έκθεση για τις οικονομικές καταστάσεις του έτους. Ακολούθως, το Δημοτικό Συμβούλιο, με το πιστοποιητικό του ορκωτού, θα κληθεί να εγκρίνει τον ισολογισμό του έτους. Όσον αφορά την τοποθέτηση του κυρίου Χίου, θα πω μόνο το εξής, ότι επαναλαμβάνω μάλλον καταρχήν ότι η έγκριση του ισολογισμού δεν απαλλάσσει ευθύνες διαχείρισης από αυτούς που διαχειρίστηκαν και το θέμα για το αν θα αποφασίσετε ως Οικονομική Επιτροπή, ως Δημοτικό Συμβούλιο να ζητήσετε διαχειριστικό έλεγχο, είναι ένα διαφορετικό θέμα. Όχι πάντως το ίδιο θέμα. Ανέλησε το που είναι και άλλη διαφορά του ενός και του άλλου. Ο ισολογισμός εγκρίνει η έγκριση των οικονομικών εγκαταστάσεων του ισολογισμού, εγκρίνει την εικόνα της τεχνής. Τυπικά, θα σας πω κάποια μικρά κομμάτια μόνο από θέματα ορκωτών. Γιατί οι ορκωτοί δουλεύουν με συγκεκριμένα πρότυπα. Για παράδειγμα, ο ορκωτός όταν ελέγχει έναν ισολογισμό, σε επίπεδο δαπανών κάνει δειγματοληπτικό έλεγχο. Σε επίπεδο εσόδων κάνει δειγματοληπτικό έλεγχο. Ένας διαχειριστικός έλεγχος αφορά τον πλήρη έλεγχο όλων των εσόδων και των δαπανών και πώς αυτές καταχωρήθηκαν στα βιβλία του. Άρα, για να έχουμε πλήρη διαφάνεια και να ενημερωθούν οι δημότες των Αχαρνών πλήρως, θέλουμε διαχειριστικό έλεγχο και τίποτε άλλο. Ως προς αυτό, ναι. Εξαλλώ το εξής, όμως, για να μην γίνει παρανόηση. Ότι οι ορκωτοί δουλεύουν σύμφωνα με τα διεθνή τους πρότυπα, είναι υποχρεωμένοι, έχουν συγκεκριμένα πρότυπα με βάση τα οποία κάνουν τους ελέγχους των ισολογισμών και αυτά, με βάση αυτά, δεν τους αφήνουν, σύμφωνα με τα πρότυπά τους, περιθώρια στο πιστοποιητικό που δίνουν ανακρίβειας ως προς τον έλεγχό τους για τον ισολογισμό. Απλά ο διαχειριστικός μπαίνει σε πολύ πιο βαθιά νερά, που λέμε, για τη διαχείριση για τον έλεγχο του. Πάντως, θα είναι πάντως μια άλλη απόφαση αυτή που θα πρέπει να πάρετε. Θα πρέπει πρώτα να διασυγηθεί η Οικονομική Επιτροπή και το Δημοτικό Συμβούλιο να πάρει απόφαση. Αυτά όσον αφορά τον ισολογισμό του 2013, αν θέλετε, έχω και τα υπόλοιπα στοιχεία δεν ξέρω αν θέλετε να σας πω και κάποια συγκεκριμένα στοιχεία για τον ισολογισμό του 2014, για να θα τα εκφωνήσετε διαφορετικά. Συνοπτικά το 2013, πόσο κλείνει το 2013. Το 2013 λοιπόν είναι αυτά που ανέφερα, ότι τα βασικά στοιχεία είναι ότι υπάρχουν, ξαναλέω, πέραν της μειωμένης κρατικής επιχορήγησης κατά 1,5 εκατομμύριο ευρώ, μια υστέρηση εσόδων περί τα 5 εκατομμύρια ευρώ σε σχέση συγκριτικά με την προηγούμενη κρίση του 2012. Οι δαπάνες έχουν διατηρηθεί περίπου στα ίδια επίπεδα συγκριτικά με την προηγούμενη κρίση και τα αποτελέσματα της κρίσης είναι ζημιά 560.000 ευρώ περίπου, η οποία αφριζόμενη, όπως προείπα και πριν, στις προηγούμενες ζημιές, στις σωρευτικές ζημιές του Δήμου Αχαρνών, ύψους 2.318, αφρίζουν σωρευτικές ζημιές 31/12/13, 2.879.000 ευρώ περίπου. Δεν μπορούμε να πάρουμε δάνειο. Ναι, να σας πω και περίπου τα ίδια στοιχεία του 2014. Για το 2014, οι κρατικές επιχορηγήσεις διατηρούνται περίπου στα ίδια επίπεδα με τη χρήση του 2013. Τα ίδια έσοδα έχουν μια υστέρηση περί το 1 εκατομμύριο ευρώ. Οι δαπάνες έχουν μια μικρή, ουσιαστικά είναι σταθερές, έχουν μια πολύ μικρή αύξηση
στη θέση του 2014. Προκύπτει ζημιά διαχείρισης 1.175.000 ευρώ περίπου. Πόσο? 1.175.000 ευρώ. Λίγη. Ζημιά διαχείρισης, μάλιστα. Η οποία αφριζόμενη στις ζημιές των προηγούμενων ετών 2.879 δίνει το σύνολο ζημιά, σωρευτική ζημιά για το Δήμο Αφανών 4.055.723. Επίσης, το στοιχείο που ανέφερα και για το 2013, στα κεφάλαια του Δήμου, τα κεφάλαια του Δήμου είναι προσαυξημένα και στη χρήση του 2014 περί τα 21 εκατομμύρια ευρώ περίπου. Είναι η απορρόφηση, και σε αυτό το σημείο, είναι η απορρόφηση της διαδικασίας του ληξιπροθέσμου κατά το έτος του 2014. Σύμφωνα με την εγκύκλιο του Υπουργείου Οικονομικών και του Υπουργείου Ιστορικών, η επιχορήγηση αυξάνει, που δόθηκε τότε για τα ληξιπρόθεσμα, αυξάνει τα ίδια κεφάλαια του Δήμου και δεν επηρεάζει τα αποτελέσματα. Αυτά τώρα, αν θέλετε κάποιες άλλες ερωτήσεις, πιο εξειδικευμένες μπορώ να σας απαντήσω. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Εγώ να πω για το 2014, η Δημοτική Αρχή, η απερχόμενη, δεν έστειλε καθόλου βεβαιώσεις για να εισπράξει έσοδα. Με αποτέλεσμα να υπάρξει μια αταξία μετά το πέρας των δημοτικών εκλογών, αυτά που στέλνονται οι Γενάρη και Φλεβάρη για να πληρωθούν οι υποχρεώσεις και φυσικά μαζεύουν έσοδα, δεν εστάλησαν ποτέ. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα την υστέρηση των εισόδων και ίσως να αποτυπώνει και κομμάτι της αστοχίας του μείον 1.175.000. Νομίζω ότι θα υπάρχουν πολλές παρατηρήσεις, θα ήθελα να είναι οι συνάδελφοι δεν είναι εδώ, θα τα πούμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εκφράζω εξαιρετικές και πολλές επιφυλάξεις, οι οποίες κατά την άποψή μου έχουν λανθάνον τρόπο, να μιλήσει και η κυρία Λέκα και στο τέλος θα κάνω ένα τελικό κλείσιμο. Χωρίς την κυρία Λέκα. Δύο απαντήσεις θα να δώσω. Μία απάντηση είναι σχετικά με το θέμα που είπε ο κ. Ζήγκερης, απλά για να μην δημιουργούν κάποιες εντυπώσεις, ότι για την έκθεση των αποτελεσμάτων εκτέλεση του προϋπολογισμού εσόδων-εξόδων για τα τελευταία τρίμηνα του 2014 και για τα πρώτα του 2015, αυτή τη στιγμή έχω και τον αριθμό της απόφασης και ΑΔΑ είναι στη διάθεσή σας μετά. Εκφώνησατε, γιατί τελικά δυστυχώς μένει αυτή η εντύπωση, η φωνή σας στο βίντεο, η οποία δεν υπάρχει παρακαλώ να εκφωνηθούν αυτά. Υπάρχει το διαδίκτυο που έπρεπε να έχουν βγει. Εκφωνήστε το ΑΔΑ, ποιο τρίμηνο είναι, τα έχουν στείλει, στέλνουν κάθε μήνα κανονικά, νομίμως. Δημόσια δεν βγαίνουν. Στην απάντηση, γιατί τελικά δημιουργείται αυτό και μου το λένε και πολλοί φίλοι. Είναι ο αριθμός απόφασης 578-31-8-2015 με ΑΔΑ ω5 β ω8 πάγωμα 9 όμικρον λάμδα. Είναι έκθεση αποτελεσμάτων εκτέλεση του προϋπολογισμού εσόδων-εξόδων, τέταρτο τρίμηνο οικονομικό έτος 2014. Έχουν βγει αυτά. Βεβαίως, αυτό σας λέω ΑΔΑ, όπως επίσης 31-8-2015 με ΑΔΑ β μη 10 ωμέγα ψ. Και το πρώτο και το δεύτερο έχει βγει. Το τρίτο και το τέταρτο έχει βγει. Αυτό είναι η έκθεση αποτελεσμάτων εκτέλεση προϋπολογισμού για το πρώτο τρίμηνο οικονομικού έτους 2015 και για το δεύτερο τρίμηνο του 2015. Έχουν βγει. 31 ΑΔΑ. Ναι, αυτά σας λέω ότι είναι. Γιατί το προανέφερα. Δεν είναι το τρίτο και το τέταρτο είναι. Εκείνη το πρόβλημα. Το τρίτο και το τέταρτο έπρεπε να έχουν βγει και δεν τα έχετε βγάλει. Τι λέμε. Έχουμε βγάλει το τρίτο και το τέταρτο του 2015, το οποίο σήμερα ψηφίστηκε από την Οικονομική Επιτροπή. Τι ΑΔΑ θα έδινε η Οικονομική Επιτροπή από τη στιγμή που περάστηκαν σήμερα ψηφίστηκε για το τρίτο που έπρεπε 20 μέρες. Και το τέταρτο. 20 μέρες μετά το τρίτο δεν έπρεπε να έχει περάσει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Τι λέτε τώρα. Τι λέτε τώρα. Άρα δεν ξέρω τώρα αν υπάρχει κάποιο θέμα που με διορθώσει και ο κ. Λαβρακάκης σχετικά με τον προέλεγχο των οικονομικών καταστάσεων του υπολογισμού για το 2013 και 2014.
Η διαδικασία είναι ότι ο προέλεγχος γίνεται από την Οικονομική Επιτροπή και εν συνεχεία δίνεται στους ορκωτούς λογιστές, δίνονται οι καταστάσεις οι οποίες προελέχθηκαν από την Οικονομική Επιτροπή στους ορκωτούς λογιστές για να μπορέσουν να δώσουν επιστοποιητικό ελέγχου και περαιτέρω βέβαια την έκθεση που κάνουν για τους λογαριασμούς που έχουν δει ότι κάποια προβλήματα υπάρχουν στην έκθεση που θα δώσουν. Τώρα σχετικά με τον διαχειριστικό έλεγχο, ο διαχειριστικός, από ό,τι ξέρω, είναι απόφαση η οποία θα ληφθεί μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν ξέρω αν έχει κάτι άλλο να προσθέσει, Βασίλης, πάνω σε αυτό. Ότι ο διαχειριστικός έλεγχος, επειδή είναι μια διαδικασία περαιτέρω, δηλαδή το πιστοποιητικό, όπως προανέφερα, όπως επίσης και ο έλεγχος που κάνουν οι ορκωτοί, δίνεται, όπως θα δοθεί σε επόμενο ΔΣ. Από εκεί και πέρα για τον διαχειριστικό πρέπει να λάβει απόφαση το Δημοτικό Συμβούλιο ότι πρέπει να προχωρήσει, γιατί είναι λίγο διαφορετική η διαδικασία πάνω σε αυτό. Να το ξεκινήσω λίγο από εκεί που το άφησες. Λοιπόν, αν δεχτούμε ότι υπάρχουν κάποια βήματα, σήμερα είμαστε στο βήμα Α που λέει προέλεγχος. Το δεύτερο βήμα είναι να πάμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, όπου εκεί θα κλείσει με τον έλεγχο. Το Γ είναι αυτό που ήδη έχουμε κάνει, να αναθέσουμε σε ορκωτούς λογιστές. Και το τέταρτο είναι να υπάρξει ο περαιτέρω διαχειριστικός έλεγχος. Όπως ακούστηκε, το Δημοτικό Συμβούλιο ψηφίζει το διαχειριστικό έλεγχο. Εγώ θα έλεγα ότι σήμερα να γίνει ο προέλεγχος χωρίς να μην πάμε από το ένα βήμα στο 4. Αυτό παρακαλώ να το βάλουμε στο Δημοτικό μας Συμβούλιο, στην πρώτη συνεδρίαση και με όλες πάρουμε τους ορκώτες. Δηλαδή να μην πάμε από το προέλεγχο στο διαχειριστικό έλεγχο, γιατί πρέπει να περάσει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση των παρατηρήσεων που ακούστηκαν και από εσάς. Απλά να γίνει. Αν δεν θέλει εισήγηση της οικονομικής, δεν υπάρχει θέμα. Αν όμως θέλει και εισήγηση της οικονομικής, δεν θα πρέπει. Θα πρέπει, ναι, και το Δημοτικό, ούτως ή άλλως, δηλαδή το Δημοτικό Συμβούλιο το αναθέτει. Εμείς μπορούμε να το εκφράσουμε ως ευχή, διότι και αυτό ακόμα που σήμερα θα ψηφίσει η Οικονομική μας Επιτροπή δεν κλειδώνει. Θα έρθει το Δημοτικό Συμβούλιο ως το ανώτατο όργανο και θα πει μια παρατήρηση ότι δεν είναι ένα 175 το πλήν του 14, είναι 179. Γιατί υπήρξε ένα λάθος που θα μπορούσε να συμβεί. Βέβαια, συγχωρέστε με για την προεκκυρότητα, δεν γνωρίζω την οικονομική. Όμως όταν το έχει δίνει και η Οικονομική Επιτροπή του Διαχειριστικού. Ναι, εγώ εκφράζω την επιφύλαξη γιατί, αγαπητέ συνάδελφε, υπάρχει έτσι και μια κακοπιστία ότι εμείς να μην φαίνεται ότι βάζουμε θέμα πριν ακόμα το δούμε να γίνεται διαχειριστικός έλεγχος. Και λέω σε αυτά τα βήματα δεν το αποκλείουμε να το κάνουμε έτσι, απλά να πάμε και τα άλλα βήματα. Πάμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ήδη εμείς κάναμε αυτό που έπρεπε να κάνουμε για τους ορκωτούς, όχι μόνο για τα προηγούμενα έτη, αλλά και για το δικό μας, το 2015 έχει ανατεθεί. Πότε? Και ορίστε, παρακαλώ.